το να αποχωρήσει ένα άτομο που κυρίως κιόλας δεν το ξέρει καλά. Πιστέψτε με πως είναι δύσκολο και για μένα, πιστεύω και για τη μητέρα μου, το να πω ποια κοπέλα θα φύγει. Πάντως, κοίτα τις κοπέλες τα πιάσανες. Ξεκινάω με τα καλά. Χρυσάνθη. Το καλό με σένα είναι ότι ήσουν ήρεμη. Τα αρνητικά είναι, Χρυσάνθη μου, είσαι ζηλιάρα. Όσο να. Αναστασία, η κίνηση που έκανες με το γλυκό, το σίκο, μου συμβαίνει πρώτη φορά. Και εμένα. Να έρθει μια κοπέλα και από το κομμάτι που τρώει αυτή να μου δώσει το άλλο μισό να το φάω εγώ. Ήταν κίνηση η οποία με ξάφνιασε. Αλλά είχες μια σχέση, σωστά. Και χώρισες επειδή μπαίναν τρίτα άτομα στη σχέση αυτή μέσα. Που σημαίνει πως εσύ, Αναστασία μου, υπάρχει περίπτωση να μου πεις, Διογέννη, κοίταξε, η τη μαμά σου είναι εμένα. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, αλλά λέμε το, εντάξει, υποθετικά. Νικολέτα. Εσύ, Νικολέτα μου, είσαι χαρούμενο άτομο. Βγάζεις μια άβρα χαρούμενη, έχεις ενέργεια πάνω σου, σημαντικό αυτό, σ' αρέσει ο χορός. Τώρα, μη είπες κάτι το οποίο, σαν Διογέννη, δεν το θέλω, το έχω ζήσει και αυτό. Είπες να νευριάζεις. Πιστεύω ότι δυστυχώς τα νεύρα, όπως και η ζήλια, θα πρέπει πάντα όσο είναι δυνατόν να είναι σε μέτρο. Τώρα έχει φτάσει η ώρα που πρέπει να πω ποια από τις τρεις σας δυστυχώς πρέπει να φύγει σήμερα. Ο Διογέννης λίγο πριν από την ετυμηγορία. Πρέπει να πω λίγο ότι στεναχωρέθηκα. Γιατί θα ήθελα να την γνωρίσω καλύτερα. Αλλά δυστυχώς Στην Καβάλα, ο Διογέννης ετοιμάζεται να αποχαιρετήσει μία από τις κοπέλες. Πόσο θα τον επηρεάσει η πρωινή τοποθέτηση της μαμάς Βέτας? Εγώ πάντως, η Ξοφιά και οι άλλοι οι μελαγκανοί, καλές τις βλέπω. Αυτή τη μία με το μήνυ και λοιπά, ναι, πολύ προκλητική. τώρα έχει φτάσει η ώρα που πρέπει να πω ποια από τις τρεις σας δυστυχώς πρέπει να φύγει σήμερα. Η Νικολέτα. Απογοητεύτηκα λιγάκι, να σου πω την αλήθεια. Ήταν λίγο για μένα κάτι το οποίο δεν το περίμενα ουσιαστικά. Η Νικολέτα δεν μου έκανε το κλικ. Ναι, μου άρεσε σαν κοπέλα. Αλλά δεν μου έκανε αυτή τη ζεστή, το να την φέρω πιο κοντά μου. Δεν ξέρω που έκανα εγώ κάποιο λάθος ή σωστό. Δεν κάνει που πρόλαβε να με γνωρίσει και έβγαλε τα δικά του συμπεράσματα. Χάρηκα πολύ. Και εγώ χάρηκα. Να περνάς καλά και πάντα να χορεύεις τη ζωή σου. Πρέπει να πω λίγο ότι στεναχωρέθηκα. Γιατί θα ήθελα να την γνωρίσω καλύτερα. Αλλά δυστυχώς έπρεπε να γίνει. Έρευνες αλλά και εμπεριστατωμένες μελέτες έχουν δείξει ότι στους περισσότερους πολιτισμούς η σχέση ανάμεσα στην ύφη και στην πεθερά είναι δύσκολη. Σε εμπόλεμη κατάσταση είναι 9 στα 10 ζευγάρια, όπως προκύπτει από μελέτη στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η συμβουλή λοιπόν των ειδικών στις μέλουσες πεθερές συνοψίζεται στην εξής πρόταση: με το μέλι πιάνεις πιο πολλές μύγες από ό,τι με το ξύδι. Έτσι λοιπόν, στο σπίτι των Εργένιδών μας, οι χωροί καλά κρατούν. Τα κορίτσια συνεχίζουν να αναζητούν το ρόλο και τη θέση τους στην καρδιά του καλού τους, αλλά και στο νοικοκυριό της μέλουσας πεθεράς. Θα σας δείξω.
Εμένα, παιδιά, πάντως με συγχωρείτε, αλλά έχω βάψει τον ήχη μου και δεν μπορώ, θα το χαλάσω. Ωραία, Άννα, πολύ με μου αυτού είσαι, ρε παιδάκι. Τι να κάνω τώρα, να χαλάσω τέτοιον ήχη, κρίμα είναι. Δεν έρχεται σε μένα. Λοιπόν, αν θέλεις το γαμπρό, θα έρχεσαι να μαζεύεις ελιές. Πάνω στη ροή του λόγου έκανε την αποκάλυψη, έδειξε ότι δεν λέει την αλήθεια. Αυτό ή το κάνεις ή δεν το κάνεις. Ήταν υπερβολικό λίγο αυτό που είπε. Οπότε, μήπως γι' αυτό οι προηγούμενοι κύριοι που ήταν μαζί την απέρριψαν ή την άφησαν. Είσαι γλυκός, γλυκός να πω το βγαίνει, δεν να σε πίνεις κάτι μαγουλάκι. Τι να σου πω τώρα, να μην σου το πω. Να μην σου το πω. Να μην σου το πω, τι σου πήρες εκεί. Όλο το έχεις θυμίσει. Το πήρες όλο. Ναι, τι. Τον λέρωσες τον άνθρωπο. Ξαφή! Μια χαρά. Σε βλέπω από κοντά. Απογοητεύτηκα τελείως. Γιατί ήταν μια κοπέλα που δεν περίμενα. Το ντύσιμό της, το μαλλί της. Και λέω... Παναγιά μου, βοήθεια. Πρέπει μία από εσάς να αποχωρήσει. Λυπάμαι που το λέω, αλλά έτσι είναι. Τώρα, οι δύο κοπέλες που πιστεύω ότι έχω έρθει πιο κοντά και θα ήθελα να κάνω ένα βήμα πιο πέρα, είναι